Μέρα εκδρομής και χαλάρωσης ήταν η σημερινή για τους διαφημιστές, χάρη στην πολύ αγαπημένη καθημερινή σειρά Μπρούσκο. Ο καλός καιρός, σύμμαχος των εκδρομέων και η δημιουργική διάθεση ενισχύθηκε με την πρόσκληση από την οικογένεια του Αντένα, γραμμένη σύμφωνα με τη φιλοσοφία της Μαντινάδας. Τους προσκεκλημένους υποδέχθηκε η Διευθύντρια Δημοσίων Σχέσεων του Αντένα, Αντιγόνη Αθιενίτη. Θα δούμε πώς γίνονται τα γυρίσματα. Θα διακόψουν ή θα έχετε την ευκαιρία να μιλήσετε με όσους ηθοποιούς είναι εκεί, είτε για γύρισμα είτε έχουν έρθει ειδικά. Η υποδοχή έγινε με παραδοσιακή κριτική λύρα και λαούτο, με στίχο ειδικά γραμμένο για την περίσταση. Ενώ στην πόρτα περίμενε τους καλεσμένους ο παραγωγός και εκ των πρωταγωνιστών της σειράς, Κούλης Νικολάου. Προς το παρόν είμαστε στην έπαυλη του Σύφη, πρώην σπίτι Διαμαντή, το οποίο κληρονομεί η κόρη του Σύφη. Έλα χίλια, καλώς ορίσατε διαφήμιστες του Μπρούσκο. Έλα που σας υποδεχόμαστε με λύρα και λαούτο. Κατά την ώρα άφιξης στο σπίτι του Σύφη Γιαννακάκη, τα γυρίσματα βρίσκονταν σε εξέλιξη. Διαφημιστές και κάμερα τρύπωσαν μέσα για να κλέψουν μερικά στιγμιότυπα, όμως οι πρωταγωνιστές αντιλήφθηκαν τους επισκέπτες και τους έπιασαν εξαπρόοπτου. Εδώ και χρόνια είμαι τρελάω μαζί σου. Δεν το έλεγα τόσο καιρό γιατί το σηκώνει το κοινωνία. Αλλά σε αγαπάω εσύ. Εγώ ρε έφυλε μου. Μαζί. Παρά τα μερμηνά. Εντάξει, μην με αποκαλείς έτσι. Κλαίω και οδύνομαι, δεν το βλέπεις. Εντάξει, έκανα μια βλακία. Μην τα βάζεις μαζί μου. Να, ό,τι έγινε έγινε. Εγώ τη Μελίνα θα πάω. Μελίνα. Εγώ περίμενα τόσο καιρό να μαζευτούν τόσοι διαφημιστές γύρω. Στο φιλόξενο εξωτερικό χώρο του σπιτιού είχε στηθεί γλέντι για τους καλεσμένους. Φαγητό, επιδόρπιο, αλλά κερακί και μπρούσκο ήταν στα προσφερόμενα είδη. Ο Σύφης σήμερα μας υποδέχτηκε με πολύ χαρά. Μας έχει κεράσει με τα καλύτερα εδέσματα. Ευχαριστούμε τον Αντένα. Μπράβο στο Μπρούσκο. Βεβαίως βλέπουμε τον Μπρούσκο και η επιτυχία του οφείλεται στο ότι ξεδιπλώνει όλες τις ιστορίες όλων των ηρώων. Και πιστεύουμε ότι αυτό είναι η μεγαλύτερη επιτυχία. Και καλά κάνετε όλοι να γυρίσετε τους δέχτες σας στον Μπρούσκο. Οι πρωταγωνιστές του Μπρούσκο βρήκαν την ευκαιρία να κάνουν ένα διάλειμμα από τα γυρίσματα, να χαλαρώσουν και να συνομιλήσουν με τους διαφημιστές, να ανταλλάξουν απόψεις και να αποκαλύψουν μικρά μυστικά από τη συνέχεια της επιτυχημένης σειράς. Είναι υπέροχη ιδέα γενικά του Αντένα. Γνωρίσαμε και όλους τους ηθοποιούς που είναι υπέροχοι. Ανυπομονούμε να δούμε τα επόμενα επεισόδια. Ήταν μια πολύ ωραία ιδέα, περάσαμε πάρα πολύ ωραία, ευκαιρία είδαμε τα γυρίσματα. Κάναμε εδώ σαν ένα στυλ κριτικού γάμου, ήταν όλα πάρα πολύ ωραία. Είδαμε τους πρωταγωνιστές του Μπρούσκο, περάσαμε καλά, φάγαμε το πιλάφι του γάμου, φάγαμε όλα τα παραδοσιακά κριτικά εδέσματα. Ήτανε τέλεια, ευχαριστούμε πολύ τον Αντένα. Πριν από την αναχώρηση με τις καλύτερες των εντυπώσεων και αφού οι φωτογραφικές μηχανές πήραν φωτιά, οι λιράριδες από την Κρήτη χάρισαν μια μαντινάδα ειδικά για τον Αντένα. Είμαστε υπερήφανοι που ήρθαμε στον Αντένα. Είμαστε υπερήφανοι που ήρθαμε στον Αντένα. Έλα! Ήρθαμε στον Αντένα που